Georgios Papastamkos úrnak. 2 percben. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Στηρίζουμε την στρατηγική σημασία ευρωμεσογειακή εταιρική σχέση για την εμπέδωση της πολιτικής, της οικονομικής και της πολιτισμικής συνεργασίας και γενικότερα της ειρήνης, της ασφάλειας και της σταθερότητας στην περιοχή. Καλούμε τους Υπουργούς να υιοθετήσουν στην προσεχή διάσκεψη οδικό χάρτη για την πραγμάτωση της ευρωμεσογειακής ζώνης ελευθέρων συναλλαγών. Η διμερής προσέγγιση πρέπει να συνοδευτεί από μια περιφερειακή προσέγγιση. Επίσης, πέραν της διάστασης βορρά-νότου, ιδιαίτερα σημαντική θεωρώ την οικονομική περιφερειακή ολοκλήρωση νότου-νότου, στην οποία αναφέρθηκε τόσο ο Πρόεδρος της Επιτροπής Διεθνούς Εμπορίου, ο κ. Μορέιρα, όσο και ο Επίτροπος, ο κ. Σταγιάννη. Τονίζω ιδιαίτερα την ανάγκη ενσωμάτωσης κοινωνικών και περιβαλλοντικών προνοιών και φυτοϊγειονομικών προτύπων που θα πρέπει να συνοδεύουν το άνοιγμα των αγορών. Επίσης, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε κάποια σοβαρά ζητήματα που αφορούν στις εισαγωγές γεωργικών προϊόντων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Προσωπικά τάσσομαι υπέρ της ενίσχυσης της διαδικασίας της Βαρκελώνης και Ένωσης για τη Μεσόγειο, καθώς και των προγραμμάτων που έχουν εξαγγελθεί εντός του πλαισίου της σε στρατηγικούς τομείς, όπως είναι η συνεργασία μεταξύ των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και η αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Τέλος, θα ήθελα να δώσω ιδιαίτερη έμφαση στην ανάπτυξη των θαλασσίων διαδρόμων, καθώς και στην πρόταση που είχε υποβάλει η Ελλάς το περασμένο καλοκαίρι για την εγκαθίδρυση ενός παρατηρητηρίου μεταφορών στην Ανατολική Μεσόγειο με έδρα την Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Köszönöm szépen. A következő felszólaló 2 percben Kader Arif úr. Monsieur le Président, Monsieur le Commissaire, chers collègues, je tiens à remercier Vital Moreira pour l'intervention qui était la sienne. Le 9 décembre prochain, les ministres euro-méditerranéens du commerce vont se réunir pour débattre de la relance de notre coopération